Γεια σας παιδιά, πριν λίγες μέρες ήρθαμε από την Καλαμάτα και επειδή μου αρέσει πάρα πολύ ο Χάρι Πότερ, η μαμά μου έκανε μία έκπληξη. Μου έφερε πάρα πολλά τέτοια Kinder και τώρα ήρθε η ώρα να τα ανοίξουμε. Για να δούμε αν μπορούμε να πάρουμε όλη τη συλλογή Χάρι Πότερ. Έχουμε ήδη δύο, αυτό είναι τυχαίο, αυτό είναι δικό μου και τώρα θέλουμε να δούμε αυτό. Το άνοιξα! Μπράβο. Ένα αυγάκι. Μετά θα δούμε ποιανού είναι το καθένα. Για να δούμε τι έχει εδώ. Έχει το Hagrid! Κοίτα! Είναι ο Hagrid. Ναι, μου πέτυχε Hagrid. Χάρη, δεν σου πέτυχε, μας πέτυχε. Μας πέτυχε. Όχι, έχει και υλικάκια. Ναι, μετά θα τα φάμε τα γλυκάκια. Πού είναι? Μέσα, περίμενε. Τώρα ας ανοίξουμε το δεύτερο. Έλα, Χάρης. Για να δούμε τι θα έχουμε αυτή τη φορά. Πάλι, την έχουμε τύχει 2 φορές αυτήν εδώ την κοπέλα. Έχουμε και αυτό εδώ το αυγουλάκι. Τι είναι αυτό? Κάθε φορά που ανοίγουμε τα αυγά, σε 2 είναι κανονικά τέτοια και σε 1 είναι κάτι όχι τόσο ωραίο. Εγώ τώρα ξέρω τι θα κάνω, αλλά θα είναι λίγο δύσκολο. Μάμα, εδώ κοίτα τι έγινε. Τα κατάφερα. Να το. Η Τζίνι. Είναι για το μολύβι. Αυτό είναι για το μολύβι. Θα βάλεις εδώ το μολύβι και μπορεί να κάνει γύρω-γύρω. Κάτι τέτοια. Ανοίγουμε το δεύτερο πακετάκι. Πάλι ο Hagrid. Πάλι ο Hagrid, ρε παιδιά, πάλι. Θα το βάλω σε ομαδούλες. Θέλω να φύγουν τα χέρια. Τώρα τι είναι αυτό? Μπορούμε να την κολλήσουμε κάπως. Έτσι, είναι κάτι σαν συνδετήρας, κάτι τέτοιο. Να δω η Άννα. Γιατί είναι έτσι? Έτσι το έχουμε φτιάξει, δεν ξέρω, Χαρούλη. Τώρα εδώ προσπαθώ. Εντάξει, για πρώτη φορά τα κατάφερα. Να τα. Πάμε για το επόμενο. Εδώ έχει δεν ξέρω τι και εδώ πρέπει να κολλήσουμε μάλλον ένα αυτοκόλλητο. Θα δω τι είναι. Όμως ξέρω ότι θα κολλήσω εδώ το αυτοκόλλητο. Έλα εδώ τότε. Να το, εδώ. Δεν ξέρω, τώρα θα δούμε. Τελικά αυτή τη φορά είχε 2 απλά πράγματα. Όπα. Πέτυχα το τυχερό. Κοίτα. Χρυσός Χάρι Πότερ. Wow, τέλεια. Τέλειο. Οκ, τέλειο. Ήμουν πολύ τυχερή αυτή τη φορά. Ας πάμε στο δεύτερο. Και τώρα έχουμε άλλο
Κοιτάξτε παιδιά, είναι ένα κοριτσάκι από άλλη ομάδα, δεν είναι από... Ναι, δεν είναι Slytherin, είναι από την μπλε ομάδα. Α, ήταν με τον αετό, ναι, με τον αετό ήταν. Να το. Κοριτσάκι. Τώρα πάμε σε άλλο ένα αυγό. Που είναι κάτι απλό, πάλι, κάτι απλό. Για περίμενε. Ναι. Έτοιμο, Χάρης, κοίτα. Είναι ο Ρον. Έκανε λίγο φόρευο αυτό. Άλλο ένα εύκολο. Πετύχαμε το ίδιο. Παιδιά. Τώρα ας αρχίσουμε το άλλο αυγό. Να ανοίγουμε. Εδώ έχει εισιτήρια. Μάλλον. Ναι, έχει εισιτήρια. Μάλλον, δεν νομίζω να είναι εισιτήρια, αλλά τέλος πάντων. Εδώ είναι το κάστρο. Και εδώ τα βάζουμε. Πάμε στα δύο τελευταία κουτάκια. Τι λέω καλέ, μας έμεινε άλλο ένα αυγό, το ξέχασα. Οπα. Ουι. Για να δούμε τι θα πετύχουμε αυτή τη φορά. Πάλι Hagrid. Πάλι Hagrid, παιδιά. Τι λέω Hagrid. Πάλι Hagrid. Που αυτός ο Hagrid. 3. Να μπορώ εγώ να το βάλω. Ναι. Σοκολατένιο. Ναι. Αυτό εδώ. Για να δούμε. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Πάλι το ίδιο. 3 φορές. Τέλος πάντων. Να το. Πάλι αυτό το κορίτσι. Πάλι. Ναι. Αυτό. Παίρνουμε άλλο ένα. Όπα. Έχουμε άλλον ένα τυχερό, αλλά είναι ο ίδιος. Ο ίδιος. Το βάζουμε εδώ. Πάμε στο τελευταίο σακουλάκι. Τώρα έχουμε τον Draco Malfoy. Εδώ με τη σκούπα του. Τώρα θα τον φτιάξουμε. Τώρα, πλάκα μου κάνετε. Πάλι το ίδιο. Το κοριτσάκι. Παρακαλώ, δεν θέλω να έχω το ίδιο πάλι. Δεν θέλω. Πάλι το Hagrid, φίλε, πάλι. Βάλτε στα σχόλια αν έχετε βρει όλη τη συλλογή του Harry Potter. Και επίσης βάλτε στα σχόλια αν σας έχει ποτέ τύχει να βρείτε 4 φορές το Hagrid. Γεια σας, παιδιά!